Θα συνεχίσουμε με τον κύριο Νίκο Πιλάβιο, συγγραφέα και μεταφραστή, του οποίου η εισήγηση, όπως είδαμε, έχει ένα πολύ ιδιαίτερο και πρωτότυπο τίτλο που μας κεντρίζει το ενδιαφέρον να τον ακούσουμε. Οι κυβερνήσεις πέφτουνε, μα τα παραμύθια μένουν. Γιατί εδώ δεν να πάω εκεί. Ναι, λοιπόν, θα ήθελα να μου επιτρέψετε να αρχίσω μια αληθινή ιστορία που είναι σαν ανέκδοτο όμως και τη θυμήθηκα από αυτά που έλεγε η κυρία Βούλγαρη, που έλεγε ότι όταν ήταν μικρή δεν είχε τηλεόραση. Εγώ έχω γεννηθεί σε μια εποχή και μέχρι τα 6 ή 7 ούτε ραδιόφωνο δεν είχα. Και το πρώτο ραδιόφωνο τον πήγε στο σπίτι μου το 49, πρέπει να ήμουν 6 χρονών δηλαδή. Λοιπόν, και έλεγε ότι τα παιδιά δεν έχουν τηλεόραση, δεν καταλαβαίνουν, δεν έχει τηλεόραση. Και μου θύμισε μια ιστορία που έχει σχέση με την τεχνολογία που μου έχει συμβεί εμένα. Δεν ξέρω, θα θυμάστε ότι υπήρχαν κάτι κασετόφωνα που βάζαμε την κασέτα, δεν υπήρχαν πια CD τότε, CD και DVD, ήταν οι κασέτες, τις βάζαμε, τελειώνει η πλευρά, βάζαμε την άλλη και όλη αυτή τη διαδικασία. Και κάποια στιγμή, το 82 νομίζω, πριν 30 τόσα χρόνια πόσα είναι, έβγαλα μια σειρά από 6 κασέτες που ήταν τα ωραιότερα παραμύθια του κόσμου, που ήταν μαζί με βιβλίο. Και μια οικογενειακή φίλη είχε ένα αγοράκι, τα πήρε, της αρέσαν πάρα πολύ γιατί και αυτοί τη θυμίζαν τη δικιά της δίκαια, ήταν όλα τα παλιά παραμύθια. Πήρε ένα κασετόφωνο και είχε βρει το εξής κόλπο. Να το βάζει το παιδί για ύπνο το βράδυ και δίπλα να του βάζει το κασετόφωνο και να ακούει το παραμύθι και το παιδάκι τάκ να το παίρνει δίπλα. Αλλά το παιδάκι ήθελε και. Πήγαινε η μαμά λοιπόν, σήκωνε το. Πώς το λένε, το κασέτα, την έβαζε από την άλλη μεριά και άκουγε το παιδάκι. Και κάποια μέρα μετά, κάποια στιγμή μετά από κάποιο καιρό, έρχεται η γιαγιά του από τη Θεσσαλονίκη. Και το βράδυ είπε να κάτσει να του πει ένα παραμύθι του παιδί που δεν του είχαν πει ποτέ μιλητά. Μόνο έτσι. Και κάθεται η γιαγιά και αρχίζει να του λέει το αγοράκι κάποια στιγμή χλαρώνει. Η γιαγιά νομίζει ότι κοιμήθηκε το παιδάκι και σταματάει να λέει το παραμύθι. Και λέει το παιδάκι. Και από την άλλη μεριά το θυμήθηκα τώρα. Λοιπόν, ο τίτλος της ομιλίας, όπως σας είπε, είναι «Οι κυβερνήσεις πέφτουνε, μα τα παραμύθια μένουν». Διάλεξα για τίτλο της ομιλίας μου αυτή την παραλλαγή του τίτλου του γνωστού τραγουδιού «Οι κυβερνήσεις πέφτουνε, μα η αγάπη μένει», για να μεταφέρω από την αρχή μια αίσθηση της άποψής μου ότι το παραμύθι συνεχίζει να υπάρχει και να έχει μεγάλη σημασία για το μεγάλωμα των παιδιών, ανεξάρτητα από την πολιτική, την οικονομική και την κοινωνική κρίση που μπορεί να υπάρχει. Θα ήθελα να ξεκαθαρίσω από την αρχή ότι όσα θα πω δεν είναι τόσο από την πλευρά του συγγραφέα παιδικών κυρίως βιβλίων, αλλά του πατέρα 3 παιδιών, ενός κοριτσιού και 2 αγοριών που σήμερα είναι 42, 39 και 30 χρονών. Ενός πατέρα που τα μεγάλωσε λέγοντάς τους ή διαβάζοντάς τους παραμύθια και παρακολουθώντας και τη στάση του νηπιαγωγείου και του δημοτικού σχολείου που πήγαιναν απέναντι στο παραμύθι, αλλά και στη λογοτεχνία όταν πέρασαν σε μεγαλύτερες τάξεις αργότερα. Και για να επιστρέψω στον τίτλο που διάλεξα, θα ήθελα να πω ότι ανήκω σε μια από τις γενιές, όπου δεν ξέρω πόσοι ανήκουν σε αυτές είναι σήμερα εδώ, γενιές που έζησαν σε εποχές μεγαλύτερης και πιο ζώρικης κρίσης από τη σημερινή. Στην περίοδο του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, της γερμανικής κατοχής, του εμφύλιου και στην περίοδο της 7χρονης δικτατορίας του 1967. Μπροστά σε αυτές τις περιόδους, η σημερινή κρίση, χωρίς να πάρουμε μια σοβαρή κρίση, μοιάζει λιγότερο τουλάχιστον δυσβάσταχτη, αλλά ωστόσο υπαρκτή, που βέβαια δεν σε αφήνει να κάνει σαν να μην υπάρχει. Είμαστε όλοι μάρτυρες μιας γενικευμένης επίθεσης, θα έλεγα, σχεδόν σε όλο τον κόσμο, ό,τι πιο ηλιστικού υπάρχει. Της δύναμης του χρήματος, του κυνηγητού της εξουσίας και της προσπάθειας φωνικής επιβολής ιδεών και θρησκειών, μερικά από αυτά σε όλο τον κόσμο μας και άλλα σε κάποια μέρη του. Είμαστε μάρτυρες της συμπεριφοράς κάποιων πολύ νέων ανθρώπων, που καθώς δεν υπάρχει τίποτα γύρω τους που να τους κάνει να νιώθουν σεβασμό και αγάπη, στρέφονται στο μίσος και στη βία από τα σχολικά τους χρόνια, χάνοντας, χωρίς να το ξέρουν, την τέλεια τους στην πτυχή.
Όλο αυτό θεωρώ ότι πρέπει να μας κάνει να δείξουμε τριπλάσια, πολλαπλάσια φροντίδα από παλιότερα και ως γονείς και ως εκπαιδευτικοί στα παιδιά που μεγαλώνουν. Και ένα κομμάτι αυτής της φροντίδας είναι και η πνευματική τροφή που προσφέρει το καλά υπομένο ή διαβασμένο από βιβλίο παραμύθι. Την ώρα που τα μικρά παιδιά βομβαρδίζονται από την τηλεόραση με κάθε είδους ξένης προέλευσης σκουπίδια κινουμένων σχεδίων που υπάρχουν ταυτόχρονα και σε βιβλία και σε παιχνίδια, την ώρα που τα παιδιά μεγαλώνουν έχοντας καθημερινή επαφή με ό,τι πιο ακατάλληλο και βίο υπάρχει για αυτά που είναι τα δελτία ειδήσεων της τηλεόρασης, ένα παραμύθι που καλλιεργεί ό,τι πιο καλό υπάρχει στην ψυχή και στην καρδιά των παιδιών είναι η καλύτερη τροφή για εκείνα. Και αυτή την τροφή στα πρώτα χρόνια της ζωής του θα την πάρει από τους γονείς αλλά και από το σχολείο. Θεωρώ ότι το σχολείο θα πρέπει να βοηθάει το παιδί να ανακαλύπτει ακατάληπτες αξίες, ώστε να μην προσκολιέται απλώς σε διάφορες ιδεολογικές ή κοινωνικές συνταγές ή να επαναλαμβάνει συνθήματα. Θα πρέπει να τα βοηθάει τα παιδιά να γκρεμίζουν εθνικιστικούς και ηθικολογικούς φραγμούς, αντί να τους τονώνει, να τους τα τονώνει όλα αυτά, γιατί αυτά είναι που γεννούν ανταγωνισμό ανάμεσα στους ανθρώπους. Νομίζω ότι ο σκοπός του σχολείου της εκπαίδευσης δεν είναι μόνο να παράγει επιστήμονες, τεχνικούς και κυνηγούς επαγγελματικής αποκατάστασης, δύναμης και χρήματος, αλλά ολοκληρωμένους ανθρώπους που να είναι ελεύθεροι από φόβους. Γιατί μόνο ανάμεσα σε τέτοια ανθρώπινα όντα μπορεί να υπάρχει μόνιμη ειρήνη. Και μπαίνει τέλος στο φόβο, μόνο με την κατανόηση του εαυτού μας. Αυτό που η δικιά μας η πατρίδα έχει γεννήσει, το γνώρισε αυτό. Επιτρέψτε μου τώρα εδώ να αναφερθώ σε μια προσωπική εμπειρία ως παιδί που έχει σχέση με τα παραμύθια και που μου ήρθε στο νου ετοιμάζοντας αυτή την ομιλία. Όταν ήμουν 14 χρονών, το 1957, πέθανε ο Νίκος Καζαντζάκης. Και ο καθηγητής μας στο γυμνάσιο, στο Βαρβάκι που πήγαινα πια, μας μίλησε για αυτόν και για την επιγραφή που είχε ζητήσει να γραφτεί στον τάφο του. Το θυμάστε. Από τα 12 μου λοιπόν ως σήμερα δεν ξέχασα ποτέ τη φράση «Δεν ελπίζω τίποτα, δεν φοβούμαι τίποτα, είμαι ελεύθερος». Και ποιος θα μου πείτε, και τι σχέση έχει αυτό με τα παραμύθια. Λοιπόν, ξέρετε πως κατανόησα αυτή τη φράση όταν την πρωτάκουσα. Συγκινεί. Κάνοντας εκείνη τη στιγμή ένα άθελο συνειρμό μέσα μου που με βοήθησε να καταλάβω τι έλεγε ο Καζαντάκης. Τι συνειρμός? Θυμήθηκα τα παραμύθια «Ο Κοντορεβιθούλης και τα 3 γουρουνάκια» που μέσα μου είχαν καταγραφεί οι ήρωές τους, ο Κοντορεβιθούλης και ο Καφετούλης από τα γουρουνάκια, για το πόσο δεν φοβήθηκαν και έτσι έκαναν εκείνο που έπρεπε να γίνει στην κατάσταση όπου είχαν βρεθεί. Θεωρώ λοιπόν ότι το παραμύθι είναι ένα πολύ σοβαρό μέσο διαπαιδαγώγησης και όχι μόνο ψυχαγωγίας των μικρών παιδιών. Μέχρι τα 4-5 του χρόνια του παιδιού είναι δουλειά των γονιών και από εκεί και μετά τη μοιράζονται με το σχολείο. Τη μοιράζονται, δεν την αφήνουν σε αυτό. Όπως ξέρουμε, το νηπιαγωγείο και τα πρώτα χρόνια του δημοτικού είναι καθοριστικά για τα παιδιά και η δασκάλα ή ο δάσκαλός τους παίζουν ρόλο ανάλογο με εκείνο των γονιών στην ανατροφή τους. Κάνοντας παρουσιάσεις των βιβλίων μου σε παιδιά νηπιαγωγείου και δημοτικού, κυρίως πρώτης και δεύτερης τάξης, μέσα στα πλαίσια του προγράμματος φιλαναγνωσίας, αλλά και εκτός, έχω δει πολύ δημιουργική δουλειά δασκάλων του δημοτικού πάνω σε βιβλία μου, αλλά και γενικότερα σε παραμύθια, με εξαιρετικά αποτελέσματα στα παιδιά. Η δασκάλα ή ο δάσκαλος μπορεί, κατά τη γνώμη μου, να περάσει στα παιδιά την αγάπη για τη λογοτεχνία, ίσως περισσότερο από τους γονείς, όπως και να τα βοηθήσει να εκφράσουν την κλίση τους για αυτήν σε όσα παιδιά έχουν το ανάλογο ταλέντο. Και όχι μόνο τη λογοτεχνία. Μέσα από διάφορες δημιουργικές εργασίες που μπορεί να ζητήσει να κάνουν τα παιδιά, η δασκάλα ή ο δάσκαλος με τα παραμύθια, όπως να τα ζωγραφίσουν, να τα παίξουν σε κάποια θεατρική μορφή του παραμυθιού ή ακόμα και να γράψουν τα παιδιά ένα δικό τους παραμύθι. Ξέρω κάποιους, σήμερα μεγάλους πια, που ανακάλυψαν την αγάπη τους για τη ζωγραφική, το γράψιμο ή το θέατρο από μικρά παιδιά μέσα από τα παραμύθια που τους λέγανε και τους βάζανε να δουλέψουν με αυτά. Για όλα αυτά λοιπόν πιστεύω ότι το παραμύθι είναι ένα εξαιρετικό σοβαρό εργαλείο όχι μόνο ψυχαγωγίας αλλά και διαπαιδαγώγησης στα χέρια του δάσκαλου. Η επαφή των παιδιών με το παραμύθι στο σχολείο
Μπορεί βέβαια να γίνει από την ίδια δασκάλα ή τον ίδιο τον δάσκαλο που το διαβάζει ή θα λέει παραμύθια στα παιδιά, αλλά και από προσκεκλημένους συγγραφείς παραμυθιών και ανθρώπους που έχουν ειδικά εκπαιδευτεί, και ας μην έχουν δίπλωμα, στην αφήγηση και παρουσίαση των παραμυθιών. Και ας κλείσουμε όπως αρχίσαμε με τη σχέση του παραμυθιού με την κρίση που περνάμε. Το παραμύθι είναι ένα εξαιρετικά σοβαρό εργαλείο όχι μόνο ψυχαγωγίας αλλά και διαπαιδαγώγησης, όπως είπα και πιο πάνω. Είτε υπάρχει στην κρίση στην κοινωνία, στον τόπο, είτε όχι. Η γνώμη μου είναι ότι πριν, στη διάρκεια και μετά από κάποια κρίση, πρέπει το παραμύθι για τα παιδιά να είναι πάντα εκεί το ίδιο. Ούτε λιγότερο, ούτε περισσότερο. Όσοι είναι από 60 και πάνω, αν υπάρχουν τέτοιοι εδώ, ίσως να θυμούνται ανθρώπους της γειτονιάς, οι φίλους της οικογένειας, οι μπαμπάδες, μαμάδες, γιαγιάδες, παππούδες ή δάσκαλους να λένε προφορικά παραμύθια που εμείς ως παιδιά τότε ζητούσαμε να ακούμε ξανά και ξανά για να ζούμε τον ειδονικό φόβο όταν δυσκόλευαν τα πράγματα για τους ήρωες του παραμυθιού, ενώ αδειμονούσαμε για την έκρηξη της χαρούμενης ελύτρωσης που μας περίμενε στο τέλος της ιστορίας. Γιατί δεν είχε σημασία που το ξέραμε το τέλος, όπως δεν έχει σημασία που ξέρουμε το τέλος όλων των αρχαίων ελληνικών τραγωδιών. Όλο αυτό φαίνεται πως στις μέρες μας τουλάχιστον, στις μεγάλες πόλεις τουλάχιστον, έχει χαθεί. Ποιος ο λόγος? Μάλλον είναι μάλλον δεν είναι ένας ο λόγος. Είναι οι πολλές ώρες που... Μάλλον δεν είναι ένας ο λόγος. Μάλλον δεν είναι ένας ο λόγος. Είναι οι πολλές ώρες που δουλεύουμε. Ο θάνατος της γειτονιάς. Ο αποανθρωπισμός των ανθρώπινων σχέσεων. Το οικονομικό στένεμα. Το εγωκεντρικό κλείσιμο στον εαυτό μας. Ο εγκλωβισμός σε ένα συνεχές κυνήγι προσωπικής ευχαρίστησης. Η πληθωρική προσφορά ψυχαγωγίας και ίσως ο χειρότερος εχθρός του παραμυθιού, η τηλεόραση. Η τέχνη του να λες παραμύθια στα παιδιά, είτε είσαι γονιός είτε δάσκαλος, είτε επαγγελματίας παραμυθάς, νομίζω ότι είναι η τέχνη να ανοίγει στην καρδιά σου. Και αυτό είναι κάτι που κρύβει αγάπη και φροντίδα για τα παιδιά. Μια φροντίδα που πρέπει να υπάρχει ανεξάρτητα από κάθε κρίση, τόσο στο σπίτι όσο και στο σχολείο. Αν λοιπόν υπάρχει κάτι όπου η κρίση έχει σχέση με το παραμύθι, αυτό έχει να κάνει με εκείνους που το λένε, τους γονείς και τους δάσκαλους, στο σπίτι ή στο σχολείο. Εδώ, κατά τη γνώμη μου, βρίσκεται το μόνο σημείο που έχει σχέση η κρίση με το παραμύθι. Να μην γίνεται αυτή η κρίση αιτία να σταματάνε οι γονείς και οι δάσκαλοι να λένε ή να διαβάζουν παραμύθια στα παιδιά. Και όχι μόνο να μην σταματάνε να τους λένε, αλλά και όταν τους λένε παραμύθια να προσέχουν ώστε τα αρνητικά συναισθήματα που δημιουργεί σε εκείνους μέσα τους η κρίση, θυμό, νεύρα, στεναχώρια κλπ. Να μην τα περνάνε ασυνείδητα στα παιδιά μέσα από τα παραμύθια που τους λένε. Θα έλεγα να μην τα περνάνε τα αρνητικά συναισθήματα όχι μόνο όταν λένε παραμύθια, αλλά ούτε καν γενικά με την παρουσία τους μέσα στην ατμόσφαιρα του σπιτιού τους οι γονείς και της τάξης του σχολείου δάσκαλου. Ξέρω, είναι δύσκολο αυτό, αλλά δεν είναι αδύνατο. Θέλει αγάπη για τα παιδιά και επίγνωση της δικής μας συμπεριφοράς. Σας ευχαριστώ πολύ.